Νικόλας και σήμερα στέλνω ανέκδοτα. Θα πω το πρώτο ανέκδοτο. Μια φορά υπήρχε ένας παπάς που πνιγόταν στη λίμνη και πέρασε ένα καράβι και του είπε: «Έλα ρε παπά, θα σε σώσουμε, να σου πετάξουμε στο σύννεφο». Και λέει: «Όχι τέκνο μου, εμένα θα με σώσει ο Θεός». Έρχεται δεύτερο πλοίο και λέει: «Παπά, θα σε σώσουμε». «Όχι τέκνο μου, εμένα θα με σώσει ο Θεός». Και περνάει και το άλλο καράβι και λέει έλα παπά, θα σε σώσουμε. Και λέει: «Όχι τέκνο μου, εμένα θα με σώσει ο Θεός». Και πνίγεται ο παπάς εξάλλου, πηγαίνει στον παράδεισο και λέει ο Θεός: «Εγώ περίμενα να με βοηθήσει, αλλά εσύ τίποτα». Και λέει ο Θεός: «Ρε μαλάκα, 3 καράβια σου στείλα και εσύ με έγραψες». Και το δεύτερο ανέκδοτο: μια φορά υπήρχε ένας πελάτης που ήθελε προφυλακτικά στο φαρμακείο και είπε: «Θέλω μια καπότα», και φώναξε και όλοι τρόμαξαν, έτσι, και στριμωχνόντουσαν και λέγανε και προσπαθούσαν να φύγουν από το φαρμακείο. Και ο φαρμακοποιός του είπε: «Ρε φίλε, λίγο πιο σιγά μπορεί να μιλάς, τρόμαξε όλους τους πολίτες, να σου δώσω προφυλακτικά, να μην φωνάς». Και λέει, και ντράπηκε το φόβο του και λέει: «Συγγνώμη κύριε, εγώ δεν το ήθελα». Και λέει: «Εντάξει». Και πάει την επόμενη φορά. Λέει: «Θέλω ένα προφυλακτικό». Και λένε εκεί πέρα. Στρεμώχονται εκεί πέρα όλοι φοβισμένοι και λέει: «Μπορείτε να προσέχετε τι λέτε». Και λέει εκεί πέρα: «Ναι, συγγνώμη κύριε», κοκκινισμένος από την τροπή του. Και πάει την επόμενη φορά. Έρχεται ύποπτα, ξεκουμπώνει το παντελόνι του, βάζει το πουλί του στον πάγκο και λέει: «Μπορώ να έχω ένα κουστούμάκι για τον κύριο?»